Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Μυρίων. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σήμερα θα κάνουμε ένα άνοιγμα. Σήμερα λοιπόν τι μέρα είναι? Είναι η μέρα Αφροδίτης. Αυτή τη στιγμή είμαστε και σε ώρα Αφροδίτης που γίνεται το βίντεο. Όλα μου τα βίντεο και πάντα τα ανοίγματα της Ταρό είναι διαχρονικά, που σημαίνει ότι οποιαδήποτε στιγμή βλέπεις το βίντεο, αυτό το βίντεο είναι για σένα, δεν είναι τυχαίο. Και εδώ λοιπόν θα κάνουμε ένα άνοιγμα για τα αισθηματικά κυρίως και θα δούμε ποιον δρόμο θα επιλέξεις, αγαπημένα μου φίλε και φίλοι. Όση ώρα λοιπόν ανακατεύουμε την τράπουλα, να πούμε και λίγα λόγια για την Ταρό. Δεν είναι καλό να μπερδεύουμε τις τράπουλες, γιατί μπερδεύονται οι ενέργειες. Αυτοί είναι κάποιοι κανόνες, ας πούμε, στους μαθητές μου, το εξηγώ, το ότι πώς θα ενεργοποιήσουν την τράπουλα, πώς θα τη φορτίσουν, πολλές διαδικασίες, γιατί αν δεν το κάνουμε αυτό, δουλεύουμε καθαρά με δική μας ενέργεια. Και όταν δουλεύουμε με δική μας ενέργεια, μπερδεύουμε τη διαίσθηση με τη λογική και μετά τα ρηξίματα είναι αλλαντάλλων. Επίσης, δεν μπορούμε να δούμε πολύ μακριά. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαχρονικά ανοίγματα, αυτό που γίνεται σήμερα. Διαχρονικό άνοιγμα τι σημαίνει, αγαπημένοι μου φίλοι? Διαχρονικό άνοιγμα σημαίνει ότι οποιαδήποτε στιγμή στη ζωή σου δεις αυτό το βίντεο, τότε θα σε βοηθήσει. Στα προηγούμενα ανοίγματα θα έχετε δει ότι είναι, όταν επιλέγετε μια κάρτα, για παράδειγμα, ότι είναι σαν να μιλάω για σένα, για την κάρτα που έχεις επιλέξει. Αυτό είναι ότι ακόμα πάμε καλά με την ενέργεια της Ταρό και φυσικά θέλει φόρτισμα. Σήμερα λοιπόν, γιατί βοηθάει, άλλα ανοίγματα κάνεις σε μέρες και ώρες Δία, άλλα σε ώρες ήλιου, άλλα σε Αφροδίτης κτλ. Σήμερα λοιπόν έχουμε ημέρα Αφροδίτης και ώρα Αφροδίτης, που σημαίνει ότι εδώ θα στοχεύσουμε τα αισθηματικά. Δηλαδή μπορεί να μιλήσει και για επαγγελματικά, αλλά θα πάει πολύ πιο μακριά και θα ψάξει βαθιά οτιδήποτε αφορά την ομορφιά, την αγάπη, τα αισθήματα κτλ. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Η Ταρό λοιπόν μας ξεκινάει με το φύλλο της ημέρας, πολύ ωραίο φύλλο. Εδώ λοιπόν στο συγκεκριμένο φύλλο έχουμε την καρδιά με τη λογική. Δηλαδή θα μας βοηθήσει, θα μας συμβουλέψει πώς να ισορροπήσουμε το συναίσθημα, να το πω έτσι, με τη λογική. Δηλαδή, συνήθως όταν πληγωνόμαστε είναι γιατί το μυαλό προσπαθεί να αγαπήσει, η καρδιά λέει όχι και μετά εμείς στεναχωριόμαστε, γιατί πονάει η καρδιά. Να το πω λίγο διαφορετικά, η καρδιά δεν κάνει ποτέ λάθος. Η καρδιά δεν πληγώνεται και είναι από τη φύση της, παρά μόνο όταν εμείς την πιέσουμε. Όταν λοιπόν με τη λογική εμείς πιέσουμε, εκεί λοιπόν θα καταστραφούμε. Δηλαδή θα αρχίζουμε να πληγωνόμαστε, να κάνουμε, όταν η καρδιά θα λέει όχι. Όταν όμως η καρδιά πολλές φορές λέει ναι και το μυαλό λέει όχι, παθαίνουμε πάλι το ίδιο. Σε αυτό το άνοιγμα θα μάθουμε πώς να ακούμε την καρδιά μας και τι είναι πιο σωστό για τη σχέση μας και τα αισθηματικά μας. Εδώ λοιπόν το επόμενο φύλλο που πέφτει είναι, μας εξηγεί ότι όταν αποφασίζουμε και λειτουργούμε με αγάπη, να το πω έτσι, με την καρδιά δηλαδή, τότε ανεβαίνει και η ενέργειά μας. Όταν ανεβαίνει η ενέργειά μας, τι κάνουμε? Μπορούμε να πετύχουμε το στόχο μας πολύ πιο εύκολα, αγαπημένοι μου φίλοι.
Εδώ λοιπόν έχουμε το πρώτο σταυροδρόμι, ένα από εδώ και ένα από εδώ, που σημαίνει διάλεξε ένα μονοπάτι, ή αυτό ή αυτό. Σε αφήνω λίγη ώρα να το σκεφτείς και διάλεξε το μονοπάτι που θέλει η καρδιά σου. Εδώ επιλέγεις με την καρδιά. Εσύ λοιπόν που διάλεξες αυτό το μονοπάτι, ήδη μιλάει για σένα και σου λέει ότι όταν βάζεις το μυαλό σε οτιδήποτε αφορά τη σχέση σου, προσοχή, η μία από τις σκέψεις σου θα σε δηλητηριάσει. Εσύ που επέλεξες αυτό εδώ το μονοπάτι είναι για σένα που δίνεις πολύ αγάπη στα αισθηματικά σου, στο τέρι σου και χάνεις, πώς να το πω, δίνεις 10 κιλά και καταλήγουν να παίρνει ο άλλος το 1 κιλό. Τα 9 κιλά να χάνονται. Κάπως έτσι δες το. Για σένα λοιπόν που είσαι από εδώ, που επέλεξες αυτό το δρόμο, επόμενη συμβουλή της Ταρό είναι σταμάτα να αναπολύεις το παρελθόν ή να σκέφτεσαι παλιές σχέσεις, πόσο καλές ήτανε και πού ή με τη σχέση σου τώρα ότι παλιά ήταν πιο καλή και τώρα ας πούμε στεναχωριέσαι που δεν είναι όπως ξεκίνησε. Για σένα λοιπόν που επέλεξες αυτό το δρόμο, η επόμενη συμβουλή είναι ότι κάνοντας αυτό που σου είπα πριν, αν το θυμάσαι, είναι θα καταλήγεις πάντα πληγωμένος ή πληγωμένη εάν συνεχίσεις αυτό το δρόμο. Όχι αυτό το δρόμο, αν συνεχίσεις, γιατί αυτό το δρόμο τον έχεις επιλέξει, τις ίδιες συνήθειες, το ίδιο πράγμα, δηλαδή συνεχόμενα θα καταλήγεις πάντα πληγωμένος ή πληγωμένη. Και πάμε για σένα εδώ, στο οποίο γυρνάει και σου λέει η Ταρό ότι άρχιζε να δουλεύεις θετικά, δηλαδή εκεί λοιπόν που σκέφτεσαι τι πάει στραβά στη σχέση σου, άρχισε λοιπόν να σκέφτεσαι να δημιουργείς καταστάσεις που θα καλυτερεύσουν τη σχέση σου. Εάν το κάνεις αυτό και αρχίζεις και φτιάχνεις, δημιουργείς καταστάσεις θετικές που έχουν αγάπη, που κατάλαβες, που θα πας θετικά, τότε θα αρχίζει να αλλάζει η άλλη μεριά και να έρχεται προς το μέρος σου. Εσύ λοιπόν που είσαι εδώ, εσύ λοιπόν το ένα πράγμα που έχεις να κάνεις είναι ότι όταν γίνεται κάτι που σε στεναχωρεί, που αφορά τη σχέση σου, τότε σταμάτα μαζί της να λογομαχείς. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή δεν λειτουργείς με την καρδιά, λειτουργείς με το μυαλό, με εγωισμό, δεν είσαι κακός άνθρωπος, απλά βγαίνει το παράπονο μπροστά. Το παράπονο έχει να κάνει κυρίως με το μυαλό και μαλώνεις και θα μαλώνεις και κάθε μέρα και πιο πολύ αν συνεχίσεις. Τώρα, είτε έχεις επιλέξει αυτό το δρόμο, είτε έχεις επιλέξει αυτό το δρόμο, εάν τα κάνεις, γιατί εδώ έρχεται η συμβουλή και η συμβουλή της Ταρό δεν πέφτει ποτέ έξω, θα κερδίσεις, θα κερδίσεις λοιπόν ειρήνη στη σχέση σου, θα αρχίζει να εκπέμπει από ψηλά, να το πω έτσι, θα αρχίζει να ευλογείται η σχέση σου ή ο γάμος σου, ό,τι θέλεις εσύ και επιτέλους θα έλθεις στην αρχική κατάσταση που ήσουνα. Όταν λέμε στην αρχική κατάσταση,
όπως ήταν η σχέση σου όταν πρωτοξεκίνησες. Είτε επέλεξες αυτό το δρόμο, είτε αυτό το δρόμο, καταλήγεις εδώ. Εάν δεν θυμάσαι, μην γυρίζεις το βίντεο πίσω να δεις τι ακριβώς είπα. Εάν δεν θυμάσαι τις συμβουλές, δεν είναι τυχαίο, αγαπημένε μου φίλε. Σημαίνει ότι σου πέρασε, ότι φυτεύτηκε ο σπόρος και θα το κάνεις υποσυνείδητα. Δηλαδή θα κερδίσεις. Είναι γραμμένο. Αυτά λοιπόν, αγαπημένοι μου φίλοι. Κάνε εγγραφή στο κανάλι μου να βλέπεις γρήγορα τα βίντεο μου. Σχόλιο και like βοηθάει πάρα πολύ. Αν έχεις κάποια απορία μπορείς να το γράψεις. Και αν θέλεις προσωπική συνεδρία μπορείς να μου στείλεις ένα μήνυμα. Η επίσημη σελίδα μου είναι και στην περιγραφή και στην αρχική σελίδα του καναλιού. Αυτά λοιπόν, αγαπημένοι μου φίλοι, και πάμε να κλείσουμε αυτό το βίντεο. Φιλιά πολλά, καλή συνέχεια, θα τα πούμε.